Κύριε Βαρδαλή, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στους ακροατές. Σε μια βροχερή μέρα και στη Βουλή βλέπω έχει πάρει φωτιά η συζήτηση. Εσείς αύριο ως Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχετε συγκεντρώσει στην 6.30 ώρα στην Αθήνα με ομιλητή τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Κουτσούμπα. Ναι. Στην ίδια ώρα έχει σε Θεσσαλονίκη και Λάρισα. Βλέπω την αφίσα που λέτε το όχι, που είναι σχεγραφημένο με τις σημαίες του ΝΑΤΟ και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Δεν θα έπρεπε να είναι και η γερμανική σημαία? Κοιτάξτε τώρα, βασικά είναι αυτό που θέλουμε να αναδείξουμε, δηλαδή τις μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις και μέσα σε αυτές βεβαίως είναι και η Γερμανία. Ναι. Δεν το συζητώ, όπως και η Ρωσία και η Κίνα. Δεν είναι. Ναι. Οι ανταγωνισμοί στην περιοχή είναι τεράστιοι και ο καθένας για λογαριασμό των δικών του επιχειρηματικών ομίλων προσπαθεί να διασφαλίσει τα συμφέροντά του, να εκμεταλλευτεί δηλαδή και τον πλούτο της περιοχής και κυρίως τους δρόμους περάσματος της ενέργειας αλλά και των εμπορευμάτων. Παίζονται τεράστια συμφέροντα. Ναι, και δεν είναι μόνο. Εντάξει, δεν είναι μόνο οι μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις που είχαν και έχουν συμφέροντα σε όλες τις περιοχές του πλανήτη και στην περιοχή των Βαλκανίων. Είναι και οι αστικές τάξεις των χωρών της περιοχής που και αυτοί έχουν συμφέροντα. Και μάλιστα προσπαθούν να τα διασφαλίσουν διαλέγοντας σύμμαχο. Ποιον, με ποιον θα πάνε και ποιον θα αφήσουν. Έτσι είναι. Για παράδειγμα, έτσι είναι. Σωστό είναι ανεξάρτητα, ναι, ανεξάρτητα από τη συμφωνία των Πρεσπών τώρα και πριν, ανεξάρτητα από την όποια ονομασία. Η ελληνική αστική τάξη, για παράδειγμα, είχε τεράστιες επενδύσεις στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Δεν τους εμπόδιζε κανένα όνομα να. Όπου μυρίζονται κέρδη πάνε, εν πάση περιπτώσει. Αυτή είναι η πατρίδα τους, τα κέρδη τους. Ναι. Και μάλιστα από ό,τι διάβασα πρόσφατα, στοιχεία του 2017, γιατί δημοσιεύθηκαν το 2018, μέσα στις 10 πρώτες κερδοφόρες επιχειρήσεις στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, οι 6 είναι ελληνικές. Άρα λοιπόν. Η συζήτηση που γίνεται και επικεντρώνεται στην ονοματολογία προσπαθεί να κρύψει αυτό που κατά τη γνώμη μας είναι το κύριο. Και μέσα από τα συλλαλητήρια και την αντίθεση του λαού, των εργαζόμενων και των άλλων λαϊκών στρωμάτων θέλουμε να αναδείξουμε. Ποιο είναι το κύριο δηλαδή? Εσείς, ότι οι λαοί ναι, μπορούν να ζήσουν ειρηνικά. Ασφαλώς μπορούν, αλλά εσείς χαρακτηρίζετε επικίνδυνη αυτή τη συμφωνία. Για ποιο λόγο τη χαρακτηρίζετε επικίνδυνη? Γιατί κυρίως είναι μια συμφωνία που έχει ένα συγκεκριμένο στόχο. Να ενταχθεί η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, όποιο όνομα πάρει με βάση. Ναι, ας πούμε Βόρεια τώρα. Ναι. Ωραία, αυτό προβλέπεται και. Ναι, εάν ψηφιστεί αύριο μεθαύριο, ναι. Πότε είναι αύριο, ναι, θα λέγεται Βόρεια. Ο κίνδυνος λοιπόν προέρχεται ακριβώς από αυτό το γεγονός, διότι αυτός είναι και ο σκοπός της συμφωνίας. Γι' αυτό πίεσαν Αμερικάνοι, Γερμανοί, οι μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εν πάση περιπτώσει, για να ενταχθούν τα Δυτικά Βαλκάνια στο ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μου πείτε γιατί είναι κίνδυνος αυτός και δεν είναι μια στάση ειρηνική, εν πάση περιπτώσει, πρόπτυχη. Ναι. Γιατί η κυβέρνηση αυτό υποστηρίζει. Έχετε ακούσει την κυβέρνηση, έτσι, την επιχειρηματολογία της, που λέει ότι εμείς το κάνουμε γιατί με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζεται η ειρήνη, αναβαθμίζεται η χώρα μας και εξοδετερώνονται οι αλυτρωτισμοί, διασφαλίζονται τα συμφέροντά μας σε σχέση με την αρχαία ελληνική Μακεδονία κλπ. Αυτά λέει η κυβέρνηση. Για δέστε όμως τώρα. Το ΝΑΤΟ προφανώς έχουμε εμπειρία τώρα. Πόσο ειρηνοποιό είναι το ΝΑΤΟ στην περιοχή? Αυτοί δεν ήταν που βομβάρδισαν και διέλυσαν τη Γιουγκοσλαβία και προέκυψε το συγκεκριμένο πρόβλημα? Ναι. Βεβαίως, το ΝΑΤΟ ήταν και η Γερμανία. Η Γερμανία ξεκίνησε και το ΝΑΤΟ. Και η Τουρκία. Δεν έχει γκριζάρει το μισό και παραπάνω Αιγαίο. Βεβαίως. Δεν έχει διαμελιστική στην Κύπρο. Άρα, πώς διασφαλίζεται δηλαδή η ένταξη στο ΝΑΤΟ, η ειρήνη στην περιοχή? Πώς διασφαλίζει η ειρήνη στην περιοχή, αφού η πράξη, η ζωή δηλαδή, έχει δείξει ακριβώς το αντίθετο? Λοιπόν, αυτούς τους κινδύνους εμείς επισημαίνουμε. Και κοιτάξτε να δείτε, αυτοί οι ανταγωνισμοί που μιλήσαμε στην αρχή, στην περίοδο που συζητάμε σήμερα δηλαδή, οξύνονται ακόμη περισσότερο. Διότι υπάρχουν αντιτιθέμενα, τεράστια αντιτιθέμενα συμφέροντα. Ας πούμε, οι χαμένοι από αυτήν την ιστορία πώς θα αντιδράσουν? Γνωρίζουμε, η Ρωσία, η Κίνα. Για παράδειγμα, ναι, άκουσα, αν μου επιτρέπετε, κύριε. Έτσι, ναι. Σωστά, κύριε Βαρδαλή, αν μου επιτρέπετε σε αυτό το σημείο. Άκουσα χθες τον κύριο Καμένο και έχει μια σημασία, γιατί ήταν υπουργός Εθνικής Άμυνας 4 χρόνια, όχι για άλλο λόγο, να λέει ότι αυτό θεωρείται και ως σπάσιμο της συμφωνίας της Γιάλτας και ότι αυτό εγκυμονεί κινδύνους, δηλαδή δεν έχει την έγκριση της Ρωσίας, με δύο λόγια. Αυτό όντως μπορεί να σημαίνει μια τέτοιου είδους προσέγγιση? Κοιτάξτε, αυτό που κυρίως σημαίνει ότι οι μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις στην προσπάθειά τους να διασφαλίσουν τα συμφέροντά τους θα αξιοποιήσουν κάθε όπλο που έχουν, ακόμα και πολεμικό. Δεν θα διστάσουν να μακελέψουν τους λαούς της περιοχής για να κερδίσουν
είτε χώρες στην επιρροή τους, είτε όπως σας είπα τον πλούτο και τους δρόμους χαράζουν, τα συμφέροντά τους γενικά δηλαδή. Και αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος, δεν είναι η ονοματολογία που έχουν επικεντρώσει όλα τα άλλα κόμματα, όχι τώρα, από το 1992. Ναι, θυμηθείτε, ναι, ξέρετε... Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας έλεγε ότι το όνομα που θα μπορούσε να είχε ένα γεωγραφικό προσδιορισμό. Από τότε το λέγαμε. Ναι. Βέβαια αν είχε επιλεγεί ένα άλλο όνομα, δεν θα κάναμε κουβέντα και για ταυτότητες, γλώσσες και όλα τα υπόλοιπα, έτσι. Προφανώς. Ναι. Το ζήτημα είναι όμως ότι δεν είμαστε εμείς που θα βαφτίσουμε κάποιον λαό. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Σύμφωνοι. Ναι. Αν δεν το καταλαβαίνουν οι ίδιοι, προφανώς δεν είμαστε εμείς οι οποίοι με το ζόρι θα πούμε σε κάποιον τι είναι ή δεν είναι. Το έχουν χρόνια τώρα. Δεν είναι τώρα, δεν είναι τωρινό. Εντάξει, είναι. Από τη διάλυση τη Ιουγκοσλαβία. Τότε όμως. Είναι από το 1990. Τη διάλυση τη Ιουγκοσλαβία όλοι τα στηρίξαν. Ήταν κανένας ενάντια στους βομβαρδισμούς των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ. Στην Ιουγκοσλαβία, κανένας. Και τώρα κλαίμε πάνω στα αποκαίδια τη υλοποίηση αυτών των σχεδιασμών που στηρίξαν όλες αυτές τις δυνάμεις. Ναι. Αυτή είναι η ουσία του ζητήματος. Και τώρα, τότε ήταν η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Αυτά ήταν το βασικό σχεδιασμό, ο βασικός σχεδιασμός του ΝΑΤΟ. Τώρα όμως είναι να μοιράσουν τον πλούτο της περιοχής. Και βέβαια και τους αγωγούς που περνάνε. Και τους αγωγούς που θα περάσουν από τη Βόρεια Ελλάδα. Ωραία, αυτό είναι. Και όχι μόνο, και οι Κινέζοι ενδιαφέρονται. Και από όλα τα δυτικά Βαλκάνια, ας πούμε τα εμπορεύματα που φέρνει η Κίνα, ναι, αγοράζοντας το λιμάνι του Πειραιά, δεν τα φέρνει τα κοντέινερς για να καταναλωθούν στην αγορά της χώρας μας. Πρέπει να πάνε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη Δυτική Ευρώπη. Από πού θα περάσουν? Άρα έχει συμφέροντα και η Κίνα. Βεβαίως έχει. Είναι και πολύ, πολύ σοβαρά τα συμφέροντα. Βεβαίως. Λοιπόν, γιατί διαφορετικά δεν μπορεί να ανέβει το τρένο εάν δεν έχει λυθεί αυτή η διένεξη. Λοιπόν, αν θέλουμε ή ποιος θα ελέγχει αυτή την περιοχή. Ακριβώς. Αν θέλουν οι λαοί της περιοχής να ζήσουν ειρηνικά, πρέπει να αγωνιστούν, να απεγκλωβιστούν από τέτοιου είδους συμφέροντα. Να διώξουν μακριά αυτές τις υπεριαλιστικές δυνάμεις. Πώς θα γίνει αυτό, κύριε Βαρδαλιώμη? Καλά είναι να το λέμε, αλλά πρακτικά πώς γίνεται? Πρακτικά, εγώ καταρχήν δεν σας λέω ότι είναι εύκολο, όμως οι λαοί πρέπει να προσανατολιστούν σε μια τέτοια πάλη. Γίνεται, προφανώς γίνεται. Δεν μπορεί να γίνει ειρήνη των λαών αυτό το πράγμα. Αν οι λαοί θέλουν, αρκεί να αποφασίσουν ότι θέλουν κάτι διαφορετικό. Εδώ η σημερινή κυβέρνηση, κύριε Βαρδαλή, πάει να νομοθετήσει τώρα τη συγκεκριμένη συμφωνία ερήμην του ελληνικού λαού. Δεν έχει κάνει ούτε ένα δημοψήφισμα και από ό,τι φαίνεται αντιδρά όλος ο ελληνικός λαός. Η σημερινή κυβέρνηση, και όχι μόνο της χώρας μας, και της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας, είναι συμμέτοχος στη λύση, αυτή τη λύση που δίνεται τώρα. Ναι, και εκεί κάνανε ένα δημοψήφισμα που δεν πήγε ούτε το 20%. Κοιτάξτε όμως, και οι δύο πιέζονται από αυτές τις μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις και υποχωρούν. Και όχι μόνο πιέζονται. Αυτό θα ήταν, εν πάση περιπτώσει, θα μπορούσε κάποιος να πει ναι, τέτοιου είδους πιέσεις, μεγάλες υπεριαλιστικές δυνάμεις. Εδώ πρόκειται για την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ που έχει γίνει σημειοφόρος προώθησης των αμερικάνικων συμφερόντων στην περιοχή. Αυτό διεκδικεί μάλιστα να είναι. Δηλαδή να είναι, πώς να το πω, ο ηγέτης στα Βαλκάνια υπεράσπισης και προώθησης των συμφερόντων των Αμερικάνων. Των Αμερικάνικων συμφερόντων ή των Γερμανικών? Γιατί εδώ διήστανται οι απόψεις. Κοιτάξτε να δείτε. Προφανώς ανάμεσα στην Αμερική και στη Γερμανία υπάρχουν αντιθέσεις. Βέβαια. Υπάρχει και εμπορικός πόλεμος σε εξέλιξη. Ωραία, αυτό. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι τα συμφέροντά τους δεν ταυτίζονται κιόλας. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα θέλουν να διασφαλίσουν αυτόν τον δρόμο περάσματος για λογαριασμό τους και μετά θα βάλουν μεταξύ τους ποιος θα έχει το πάνω χέρι σε αυτόν τον δρόμο περάσματος της ενέργειας. Και προφανώς θα υπάρχουν και τέτοιου είδους αντιθέσεις. Άλλωστε, εμείς δεν υποστηρίζουμε και νομίζω ότι όποιος το υποστηρίξει θα είναι έξω από τα πράγματα τελείως, ότι με αυτή τη συμφωνία λύνεται ολοκληρωτικά το ζήτημα. Αποκλείεται, διότι κατά καιρός προσπαθούν μέσα από συμφωνίες, από διαπραγματεύσεις, να λύνουν τα προβλήματα που προκύπτουν. Όμως τέτοιου είδους συμφωνίες δεν είναι ποτέ σταθερές, διότι και η δύναμη του κάθε υπεριαλιστή αλλάζει. Δεν είναι πάντα ίδια. Άλλος ενισχύεται, άλλος χάνει. Η Κίνα συνέχεια ενισχύει την οικονομία της και τη στρατιωτική της κτλ. Και μοιράζονται αυτά τα πράγματα ανάλογα με τη δύναμη που έχει ο καθένας. Τη στρατιωτική, την πολιτική, την οικονομική. Εσείς περιμένετε τέτοιου είδους συμφωνίες. Αύριο μεθαύριο αλλάζουν. Ναι. Και μάλιστα όταν πρόκειται για μια δύσκολη στιγμή, για παράδειγμα να φτάνουμε πριν τον πόλεμο, τότε τα προβλήματα μεγαλώνουν ακόμη. Δεν είναι ούτε συμφωνίες, υπολογίζουν ούτε τίποτα. Κύριε Βαρδαλή, επειδή αύριο όμως εσείς καλείτε τον κόσμο να κατέβει σε συλλαλητήρια, τι περιμένετε από αυτό και με αυτό να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας? Εμείς πρώτα απ' όλα θέλουμε να αναδείξουμε το κύριο ζήτημα
και μαζί με το λαό να παλέψουμε να λυθεί σε αυτή την κατεύθυνση το πρόβλημα. Βέβαια, εμείς θα καταψηφίσουμε τη συμφωνία μέσα στη Βουλή, αλλά κυρίως πιστεύουμε ότι είναι η πάλη των λαών της περιοχής είναι αυτή που μπορεί να φέρει αποτελέσματα στην πάλη ενάντια στις υπεριαλιστικές επιδιώξεις και στις επιδιώξεις του κεφαλαίου των χωρών της περιοχής, ναι, των αστικών τάξεων των χωρών της περιοχής. Κύριε Βαρδαλή, ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.